Η ασφαλής πλοήγηση στο διαδίκτυο, αλλά και η επιρροή που έχει η κατάχρησή του στη διατροφή των εφήβων, ήταν το θέμα της ημερίδας που διοργάνωσε χθες το Δίκτυο Αφήμνης Πολιτών στην Παπαχριστοπούλιο Βιβλιοθήκη στην Αμαλιάδα. Με αφορμή την Παγκόσμια ημέρα ασφαλούς διαδικτύου, το Δίκτυο Αφύπνισης Πολιτών, ως πρεσβευτής του Ελληνικού Κόμβου για ασφαλή πλοήγηση, διοργάνωσε χθες το βράδυ στην Παπαχριστοπούλιο Βιβλιοθήκη Αμαλιάδας μια ημερίδα με θέμα το διαδίκτυο και εγώ. Κεντρικοί ομιλητές ήταν τα μέλη του δικτύου Σπύρος Ζαφυρόπουλος, υποψήφιος διδάκτορ του Πανεπιστημίου Αθηνών, που μίλησε για την ασφαλή πλοήγηση στο διαδίκτυο, και η Μαρία Τάγιο, διαιτροφολόγος-διαιτολόγος, που μίλησε για την υγιεινή διατροφή στην εφηβική ηλικία. Στην ημερίδα συμμετείχαν κυρίως γονείς με παιδιά στο γυμνάσιο και σκοπό είχε την ενημέρωσή τους για τους τρόπους με τους οποίους μπορούν να προστατευτούν, αλλά και να προστατεύσουν αποτελεσματικά τα παιδιά τους από τους κινδύνους που εγκυμονούν από τη μη ορθή χρήση των διαδραστικών τεχνολογιών. Είναι σύνηθες να παρατηρείται κατάχρηση της χρήσης και της πλοήγησης στο διαδίκτυο, καθώς και της χρήσης ηλεκτρονικών παιχνιδιών, οπότε προκύπτουν και προβλήματα στη διατροφή των εφήβων. Ο ελληνικός κόμβος για την ασφάλεια στο διαδίκτυο, ο saferinternet.gr, διοργανώνει μέσω φορέων εκδηλώσεις σε όλη τη χώρα και είμαστε πρεσβευτές αυτού του κόμβου, και το υλικό το οποίο διανέμουμε σήμερα στον κόσμο προέρχεται από αυτή την πρωτοβουλία επαγρύπνησης για την ασφάλεια στο διαδίκτυο. Η διατροφολόγος-διαιτολόγος Μαρία Τάγιου στην ομιλία της συνέδεσε την πλοήγηση στο διαδίκτυο με τις επιρροές που έχει στη διατροφή των εφήβων. Η ενασχόληση στο διαδίκτυο παραπάνω από τις ώρες που προβλέπεται μπορεί να επιδράσει άσχημα στην διατροφή των εφήβων, με αποτέλεσμα να έχουμε αυξημένα κρούσματα παχυσαρκίας και νευρικής ανορεξίας. Είναι δύο θέματα που απασχολούν τους επιστήμονες αρκετά και σήμερα θα μιλήσουμε λίγο εκτεταμένα για το τι μπορούμε να κάνουμε έτσι ώστε να μειωθούν.